Καλημέρα, καλημέρα φίλες και φίλοι. Καλημέρα, Έφη μου. Καλημέρα, Παναγιώτα. Καλώς ήλθατε στο πρωινό καφέ με coaching. Σήμερα Δευτέρα πρωί. Ακόμα να είστε καλά και αν είχατε ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Πάρτε το καφεδάκι σας και ελάτε. Τι κάνεις, πώς είσαι, πώς ήταν το πρωινό σου, ξύπνημα σήμερα? Ήταν ξύπνημα, όπως το είπες. Ξύπνησα με πολύ καλή ενέργεια. Κοιμήθηκα πάρα πολύ. Είμαι σε φάση φροντιστική, θα έλεγα, οπότε είμαι καλά. Εσύ? Κι εγώ είμαι μια χαρά και σκεφτόμουν αυτό που λέγαμε και την προηγούμενη φορά, ότι αφορά το θέμα με την αυτοφροντίδα, που είναι πάρα πολύ βασική και μετά προκύπτει από εκεί και πέρα το θέμα της επικοινωνίας, η οποία και αυτή είναι πάρα πολύ βασική. Πολύ σπουδαία επικοινωνία. Για να το συνδέσουμε λιγάκι. Πες μου λιγάκι πώς συνδέουμε την επικοινωνία με την αυτοφροντίδα. Επικοινωνία με την αυτοφροντίδα. Λοιπόν, εάν δεν επικοινωνείς σωστά, δεν μάθεις να επικοινωνείς σωστά, υπάρχει πρόβλημα μετά και στο να μπορείς να φροντίσεις τον εαυτό σου. Γιατί αν πεις κάτι λάθος, το εκφράσεις λάθος, δεν πάρεις το αποτέλεσμα που θέλεις, μετά μπορεί να πας κάπου που δεν θα ήθελες να είσαι και έτσι να βρεθείς σε μονοπάτια τα οποία δεν τα περίμενες, μόνο και μόνο επειδή δεν επικοινώνεις σωστά. Δηλαδή, το έχουμε πάθει εγώ προσωπικά πάρα πολλές φορές, επειδή δεν έχω καταλάβει σωστά κάτι που μου έχει πει κάποιος ή επειδή δεν έχω εκφράσει εγώ με τον τρόπο που θα ήθελα να εκφράσω κάτι, βρέθηκα σε καταστάσεις που δεν τις περίμενα. Οπότε για μένα η επικοινωνία είναι η απαραίτητη προϋπόθεση για να φτάνουμε στο σωστό σημείο, τη σωστή ώρα και να μπορούμε να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Εσύ τι λες, Παναγιώτα? Θα σου πω ότι ταυτίζομαι και θα πω επίσης ότι γνωρίζω σε διανοητικό επίπεδο ότι αυτό που λες ισχύει, όμως σε βιωματικό επίπεδο συναισθηματικό, έχει κάποιες δυσκολίες αυτό για μένα. Δηλαδή, είμαι σε μια διαδικασία τα τελευταία χρόνια να συνδέομαι με το πώς νιώθω, τι μου συμβαίνει, οι σκέψεις μου, ο εσωτερικός μου κόσμος και το τι πραγματικά θέλω. Γιατί πολλές φορές, για να δούμε τι θέλουμε, πρέπει να δούμε τι έχουμε, τι μας ταιριάζει, πώς είναι να κάνουμε μια αξιολόγηση της παρούσης κατάστασης που βιώνουμε και μετά να δούμε, τι θέλω εγώ. Που κάποιες φορές, όταν είμαστε αποσυνδεδεμένοι από το συναισθηματικό κομμάτι που λέγαμε και μαζί νωρίτερα, αυτό επηρεάζει πάρα πολύ τα δικά μου φίλτρα σαν άνθρωπος, ώστε να καταλάβω τι θέλω. Σωστά. Δεν ξέρω αν θέλεις να πεις κάτι άλλο πάνω σε αυτό, τώρα καθώς μιλούσες. Σκέφτηκα λοιπόν ότι τις περισσότερες φορές, το περισσότερο χρόνο μέσα στην ημέρα μας, είμαστε στον αυτόματο πιλότο. Έτσι δεν είναι? Και αυτόματος πιλότος για μένα, τι σημαίνει? Είναι ένα κομμάτι του εγκεφάλου μας, όπου η δουλειά του είναι να μας προστατεύει και να μας εξυπηρετεί από τα tasks που έχουμε να κάνουμε στη διάρκεια της ημέρας ή ό,τι αντιμετωπίζουμε στη διάρκεια της ημέρας. Και εξυπηρετεί δηλαδή αυτό το κομμάτι του εγκεφάλου μας, εξυπηρετεί τις συνήθειες. Γιατί οι συνήθειες είναι επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές. Δηλαδή, έχουμε μάθει να κάνουμε κάποια πράγματα και βγαίνουν αυτόματα. Κάποια από αυτά που βγαίνουν αυτόματα μας εξυπηρετούν, γιατί δεν χρειάζεται κάθε 3 και λίγο να σκεφτόμαστε τι θα πούμε, πώς θα το πούμε. Έχει βγει το μοτίβο, νευρολογικά, ας πούμε, έχει χαραχθεί μέσα μας αυτό. Αλλά υπάρχουν όμως και κάποιες συνήθειες που είναι στον αυτόματο πιλότο, οι οποίες είναι δυσλειτουργικές και δεν μας εξυπηρετούν και μας μπλοκάρουν. Οπότε έχει δύο έτσι, λειτουργίες αυτό, και θετικό και αρνητικό. Είναι. Έτσι, όπως όλα στη ζωή, τίποτα δεν είναι αμιγώς θετικό ή αμιγώς αρνητικό.
Και ευχαριστούμε τον εγκέφαλο που μας προστατεύει έτσι, συνεχώς από τέτοιες καταστάσεις. Όμως, φέρνοντάς το μπροστά να το συνδέσουμε το θέμα που λέγαμε με το τι θέλω και πώς αυτός ο εγκέφαλος μας επηρεάζει, βγάζει άλλες προτεραιότητες μπροστά, γιατί είναι προτεραιότητά του η επιβίωση, θα πρότεινα έτσι να δούμε μικρούς και πρακτικούς τρόπους που μπορούμε έτσι να βάλουμε στην καθημερινότητά μας, ώστε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας να εξασκηθούμε στο να δούμε τι θέλουμε. Να συνδεθούμε δηλαδή με το πώς νιώθουμε και να δούμε το τι θέλουμε σε μικρό επίπεδο, δηλαδή μέσα στην ημέρα μας. Και φυσικά μετά να μιλήσουμε και για το πώς ο εγκέφαλος, ο οποίος όταν είμαστε στα καλά μας, όταν δεν είμαστε αγχωμένοι, όταν είμαστε ήρεμοι, που μπορούμε να πλανάρουμε, να οργανώσουμε, πώς μπορούμε να δούμε, ωραία, τι θέλω για τη μέρα μου σήμερα, ποια είναι η προτεραιότητά μου σήμερα και πώς μπορώ να με βοηθήσω να κάνω αυτό που είπα ότι θα κάνω. Να το κάνω σε πρακτικό επίπεδο. Το πώς δηλαδή θα οργανώσω τη μέρα μου ώστε να δημιουργήσω τις συνθήκες, αλλά και τον τρόπο που σκέφτομαι ώστε να κάνω αυτό που θέλω και να μην αφαιθώ στη μοίρα του αυτόματου πιλότου, που πολλές φορές δεν το συνειδητοποιούμε ότι μας επηρεάζει. Ωραία, για να δούμε πρακτικούς τρόπους, να δούμε πώς μπορώ να δω τι θέλω. Δεν ξέρω, έχεις καμία ιδέα σαν μια μίνι πρακτική για να αναγνωρίζουμε τι θέλουμε? Κοίταξε, επειδή έκανες όλη αυτή την εισαγωγή και το ανέφερες με ένα πολύ όμορφο τρόπο, περίμενα καθώς μιλούσες να μας πεις και έναν τρόπο εσύ. Βέβαια, θα σας πω. Λοιπόν, παίρνοντας τον καφέ μου, καλή ώρα, παίρνω 5 δευτερόλεπτα, 10 δευτερόλεπτα, όχι πολύ, γιατί μπορεί να μου φαίνεται που νόμο το έχω συνηθίσει, και πιάνω την κούπα, ελπίζω να μην είναι πολύ καυτή ή πολύ παγωμένη, και νιώθω τη θερμοκρασία της κούπας. Συνδέομαι δηλαδή με το αίσθημα του κρύου τώρα εγώ, γιατί είναι φρέντο ο καφές μου. Και χρησιμοποιώ την αίσθηση... Δεν άκουσα, συνδέεσαι με το αίσθημα... Με το αίσθημα του κρύου. Οπότε συνδέομαι, γιώνομαι τώρα με την κούπα και με το αίσθημα του κρύου. Οπότε κάθε φορά που νιώθω κάτι διαφορετικό στα χέρια μου, αυτή είναι η αίσθηση της κούπας τώρα, μπορώ να πάρω μια ανάσα και να ρωτάω τον εαυτό μου, τι θέλω τώρα? Θέλω να πιω μια γουλιά καφέ. Είναι κάτι τόσο απλό και κάτι τόσο μικρό, αλλά από εκεί ξεκινάει η εξάσκηση. Θέλω. Μάλλον δεν θέλω να πιω καφέ τώρα. Οπότε το αφήνω κάτω. Δημιουργώ στιγμές μέσα στη μέρα μου αυτεπίγνωσης για το τι θέλω. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι... Από τα μικρά και πάμε στα μεγαλύτερα. Ναι. Παρακαλώ. Συγγνώμη, σου διακόψα προηγουμένως, μέσα από την παρατήρηση δηλαδή, ενώ παρατηρείς αυτό που κάνεις, αρχίζεις και διαχείρισες το συναίσθημά σου, δηλαδή, και έρχεσαι σε επαφή με αυτό, έτσι ώστε να μπορείς να καταλάβεις πραγματικά τι είναι αυτό που θέλεις. Και δεν γίνεται μηχανικά, είτε είναι αυτό το τσιγάρο, είτε είναι το φαγητό, είτε είναι οτιδήποτε. Δηλαδή, αρχίζουμε και παίρνουμε εμείς το control, γιατί ξέρουμε ότι έχουμε αυτή την ικανότητα να παρατηρούμε. Κάνουμε δηλαδή μια παύση, μια διακοπή, για να μπορέσουμε να συνδεθούμε. Ναι, είναι ένα πολύ καλό τρίκ. Επίσης, κάτι που έχω να πω σε αυτό που είπες, Παναγιώτα, είναι ότι ένα άλλο τρίκ είναι ότι πρέπει να ξέρουμε ότι δεν πρόκειται ποτέ να μας έρθει η διάθεση, η επιφώτιση, η παρακίνηση για να κάνουμε κάτι, ό,τι και να είναι αυτό, κάτι μικρό έστω. Το τρίκ λοιπόν είναι η πράξη. Γιατί το μονοπάτι, το νευρολογικά χαραγμένο, έτσι, με τις σκέψεις όπως είναι δομημένες μέσα για να βγει το αποτέλεσμα, είναι. Εμείς λοιπόν, για να καταργήσουμε αυτό τον αυτόματο πιλότο και να μπορέσουμε να φτάσουμε στην επικοινωνία, είναι να διακόψουμε αυτό το μοτίβο σκέψεων που μας οδηγεί στις ίδιες συμπεριφορές. Αυτό το πράγμα, για να το
κάνουμε, να διακόψουμε δηλαδή αυτό το μοτίβο σκέψεων, το τρίκ είναι η πράξη. Δεν μπορούμε δηλαδή αυτό να νικήσουμε μία συνήθεια έτσι, επειδή λέμε το κατάλαβα, άρα μπορώ να το κάνω. Εάν δεν σηκωθούμε και δεν κινηθούμε, δεν κάνουμε κάτι διαφορετικό, γιατί ποιο είναι το τρίκ, όταν θα κάνουμε κάτι διαφορετικό, θα σας δώσω ένα παράδειγμα, για να μην μιλάω έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Αν εμένα μου πεις, Παναγιώτα, γράψε έφη με το αριστερό σου χέρι και προσπαθήσω τώρα εγώ να γράψω με το αριστερό μου χέρι, εγώ θα συγκεντρωθώ στο να προσπαθήσω να γράψω αυτό που μου είπες. Θα ανοίξω κάτι καινούριο μέσα μου. Θα φύγει όλο αυτός ο προγραμματισμός που είχα και θα είμαι συγκεντρωμένη σε αυτό. Αυτή η συγκέντρωση, λοιπόν, όταν προσπαθώ εγώ να πετύχω κάτι, να κάνω κάτι, αυτό είναι που η διακοπή σε αυτό που ήξερα. Δηλαδή, πάβει ο αυτόματος πιλότος. Προσπαθώ πλέον να κάνω κάτι διαφορετικό. Και μέσα από αυτή τη δυσκολία, δίνω μήνυμα ότι εγώ τώρα πρέπει να κάνω κάτι αυτή τη στιγμή. Και μέσα από αυτό μεγαλώνω, μέσα από αυτό το καινούριο, ό,τι και αν είναι αυτό, έστω τόσο μικρό, μέσα από αυτό το καινούριο μπορώ να αλλάξω και να κάνω αυτή την παύση. Αυτό δηλαδή είναι ένα πολύ όμορφο κολπάκι, τη στιγμή που νιώθουμε ότι μπαίνει μέσα ο διάλογος που λέει τώρα, τι να το κάνω αυτό, πώς να το κάνω αυτό, δεν γίνεται, ένα σωρό δικαιολογίες που λέμε ο καθένας μας, να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι καινούριο, μικρό έστω. Θα νιώσουμε μια χαρά ότι προσπαθούμε, ότι συγκεντρωνόμαστε σε κάτι. Πώς το ακούς αυτό, Παναγιώτα? Φανταστικό. Δύο σκέψεις μου έρχονται στο μυαλό. Η πρώτη είναι... Βλέπω που σκέφτεσαι. Σκέφτομαι. Λοιπόν, δεν θα μας έρθει ποτέ η επιφύτηση. Αυτό λίγο με χτύπησε έτσι, σαν σκέψη. Δεν θα μου έρθει ποτέ η επιφύτηση. Αυτό είναι γεγονός. Δεν θα μου έρθει. Θα μου περιμένω εξωτερικά. Αυτό που μπορώ να κάνω, για να κάνουμε τρίκ τον εαυτό μας, τον εγκέφαλό μας, να μπούμε σε δράση, όπως είπες, και να κάνουμε πράξη, ώστε να χτίσουμε το momentum και να χαρούμε, να δούμε ότι προχωράμε σε αυτό που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Αυτό που ήθελα να συμπληρώσω είναι ότι είναι πολύ σημαντικό να το κάνουμε τόσο μικρό το βηματάκι και τόσο εύκολο, όπου ο εγκέφαλος που είναι υπεύθυνος για την επιβίωση να μην πει πω, τι είναι αυτό τώρα, και να του φανεί δύσκολο. Να είναι κάτι να το σπάσουμε σε τόσο πολύ μικρό κομματάκι, ώστε να μην μπούμε στη διαδικασία να ακούσουμε αυτές τις δικαιολογίες ή και όλα αυτά που λέμε στον εαυτό μας, ώστε να μην το κάνουμε. Παράδειγμα, αν εμένα ο στόχος μου είναι να κάνω κάθε μία ώρα, πες ότι με θέλω να είμαι πιο δραστήρια φυσικά. Και λέω, ρε παιδί μου, ότι μπορώ να κάνω μέσα στη μέρα που δουλεύω 8 ώρες, να κάνω 10, πώς να το πω, 10 squats, 10 καθίσματα. Έχω συναδέλφους που στο διάλειμμα τους σηκώνουν δικά μου καθίσματα. Και λέω, τι ωραίο αυτό, γιατί κάνει και λίγο την άσκηση. Το σώμα, ξέρεις, αισθάνεται ωραία. Αλλά εγώ δεν είμαι εκεί να κάνω 50 καθίσματα την ημέρα που κάνει ένας συνάδελφός μου. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω να κάνω 10 την ημέρα. Ωραία, 10 την ημέρα σκέφτομαι από ποιος είσαι. Μου φαίνεται πολλά, που είμαι στο 0. Οπότε τι μπορώ να πω στον εαυτό μου, μπορώ να πω ότι κάθε φορά που σηκώνω από την καρέκλα για να κάνω μικρό διαλυματάκι, μπορώ να κάνω ένα κάθισμα. Να σηκώνομαι, να κάνω ένα κάθισμα και μετά να συνεχίζω να πηγαίνω να κάνω οτιδήποτε κάνω μέσα στη μέρα μου, στο διάλειμμά μου και όλα αυτά. Οπότε, μάνι, άμα σηκώνομαι από την καρέκλα 5 φορές μέσα στη μέρα μου, δουλεύω τώρα, θα έχω κάνει 5 καθίσματα και δεν θα το έχω καταλάβει. Σπάζοντάς το σε πολύ μικρό, όπως είπες και εσύ, αλλά μετά να νιώσω και τη χαρά. Να μην λέω, πω τίποτα δεν έκανε. Κοίτα, η Εφη κάνει 50 καθίσματα και εσύ τι έκανες 5 όλη μέρα. Γιατί αν μπω σε αυτή τη διαδικασία και συγκρίνω τον εαυτό μου με το δικό μου ταξίδι, με το ταξίδι της Εφης και του κάθε συναδέλφου, μόνο αυτό το αποτέλεσμα θα έχω. Μπορεί να έχω και το αντίθετο. Οπότε είναι να πω ότι δεν με συγκρίνω με την πρόοδό μου, με τις Εφης ή κάποιου άλλου ανθρώπου,
Και αναγνωρίζω αυτό. 5 έκανα. Πολύ καλή δουλειά. Να συνδεθώ με αυτό ότι έκανα κάτι που λέει και στο χωριό από το Λότελα καλή και Παναγιώτελα. Αυτά. Πολύ ωραία παρατήρηση αυτή που έκανες. Πραγματικά είναι η επιβράβευση, έτσι. Δηλαδή, πρέπει και σε κάθε βηματάκι να βλέπουμε ότι έχουμε κάνει αυτό το βηματάκι και να δίνουμε μία επιβράβευση. Ποια είναι αυτή? Να νιώθουμε μία χαρά, να αναγνωρίζουμε δηλαδή ότι κάναμε έστω αυτό το μικρό βήμα. Γιατί πρέπει να το ξέρουμε όλοι αυτό, να το πούμε λοιπόν, ότι δεν είναι δύσκολο να κάνουμε συνήθως τις μεγάλες αλλαγές. Δύσκολο είναι να κάνουμε τις μικρές αλλαγές. Εκεί είναι η παγίδα. Και τις υποτιμούμε τις μικρές αλλαγές, γιατί λέμε, εντάξει μωρέ, τι είναι αυτό τώρα, σιγά. Οκ, αυτό μπορώ να το κάνω. Ωστόσο, πάμε να το κάνουμε και βλέπουμε ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε και μετά τα παρατάμε, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να περάσουμε στις μικρές αλλαγές. Δεν είναι εύκολο. Είναι όπως όταν οδηγούμε. Μέχρι που να μάθουμε να οδηγούμε, ζοριζόμαστε, είμαστε αλέρτ, κοιτάμε εδώ, κοιτάμε εκεί, τα φανάρια, πού είναι η ταχύτητα, πού είναι το τιμόνι. Έχουμε δηλαδή μέσα μας ένα άγχος δημιουργικό, αλλά κάποια στιγμή αυτό παγιώνεται και οδηγούμε, φτάνει η στιγμή που οδηγούμε και μπορεί να μιλάμε στο τηλέφωνο, να βάλουμε κραγιόν, ξέρω εγώ κάτι, οτιδήποτε. Και η οδήγηση να βγαίνει αυτόματα, γιατί έχει γίνει. Και αν πας να πάρεις ένα αυτόματο αμάξι, το χέρι σου πάει έτσι στο λεδιέ, γιατί έχεις μάθει να βάζεις ταχύτητες. Μέχρι που να το ξεμάθεις αυτό, το τόσο απλό και τόσο μικρό, περνάει πάρα πολύς χρόνος. Επομένως, να μην έχουμε και μεγάλες προσδοκίες ότι ή να μην μαστιγώνουμε τον εαυτό μας ότι κοίταξε τώρα αυτό δεν το πέτυχες. Ήταν τόσο εύκολο και δεν το πέτυχες. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Δεν είναι καθόλου εύκολο να κάνουμε μικρές αλλαγές. Θέλει όμως προσπάθεια, γιατί έτσι είναι αυτό που είπαμε από την αρχή. Με τις μικρές αλλαγές, όπως είπες πριν, συνδεόμαστε πραγματικά με το τι θέλουμε. Βρίσκοντας, ας πούμε, ακριβώς τι είναι αυτό που θέλουμε μέσα από τις μικρές αλλαγές. Δοκιμάζουμε, πειραματιζόμαστε και μετά ο τρόπος που θα μιλήσω εγώ σε σένα και εσύ σε εμένα είναι διαφορετικός, γιατί εγώ είμαι πιο καλά. Δεν είμαι τόσο πιεσμένη πια. Έχω φτάσει σε ένα σημείο που έχω καταλάβει καλύτερα πώς είμαι, τι νιώθω, τι θα ήθελα. Άρα θα μπορέσω να στο εκφράσω και διαφορετικά. Με έναν τρόπο που θα το καταλάβω εγώ, θα το καταλάβεις και εσύ. Και έτσι η επικοινωνία θα είναι πιο σωστή και πιο ουσιαστική. Πολύ ωραία. Να πω κάτι, έτσι, γιατί μιλάμε για την εσωτερική δουλειά και πώς το coaching βοηθάει να διακόπτουμε τα μοτίβα, να τα αναγνωρίζουμε, να τα διακόπτουμε και να τα μεταμορφώνουμε ή να δημιουργούμε μικρές αλλαγές και να τις γιορτάζουμε όταν καθώς προχωράμε και καθώς εξελισσόμαστε. Ήθελα να πω έτσι μια μικρή ασκητούλα, η οποία βοηθάει πολύ στη διακοπή του μοτίβου. Αν σε κάποιον αρέσει έτσι να κρατάει ημερολόγιο, να γράφει ελεύθερα, βοηθάει πολύ να το βλέπεις, όχι μόνο να το επεξεργάζεις στο μυαλό σου, είναι καλό και αυτό, αλλά πολλές φορές βοηθάει όταν το βλέπεις. Η μία σκησούλα είναι, όταν ξυπνάς το πρωί και, παράδειγμα, θέλω να κάνω, μέσα στη μέρα μου, 10 καθίσματα, όπως έλεγα πριν. Να ξεκινήσω να είμαι λίγο πιο δραστήρια, να γυμνάσω λίγο τους μύσους των ποδιών μου, παράδειγμα. Οπότε, αν ο μήνυ στόχος μου είναι για την ημέρα να κάνω 10 καθίσματα στην ημέρα μου, λίγο να σκεφτώ, ωραία, τι λένε οι σκέψεις μου γι' αυτό. Ναι, ωραίο μου ακούγεται αυτός ο στόχος, αλλά μέσα μου, ο εαυτός μου πώς νιώθει. Και να γράψω αριστερά στο χαρτί μου, ελεύθερα, τι σκέφτομαι. Να λέω παράδειγμα, το λέω τώρα από αυτά. Μα τι είναι αυτά που λες τώρα, μόνο 10 ή έχει κάνει 50. Μα και τα λες 40 χρόνια φούρναρης, λες ότι θα κάνεις λίγο παραπάνω άσκηση και τι έχεις κάνει, τίποτα. Καλοκαίρι έρχεται. Δηλαδή να βάλουμε τις ομές μας σκέψεις, που είναι πράγματα που δεν τα ομολογούμε, είτε και στον εαυτό μας μερικές φορές. Περνάνε τόσο γρήγορα αυτές οι σκέψεις, που είναι του αυτόματου πιλότου ή της προτέρας επεξεργασίας που έχουμε, με τις εμπειρίες μας, και βάζοντάς το στο χαρτί, έχει πολύ ενδιαφέρον. Οπότε τις βάζεις, ευχαριστείς το κομμάτι που τα εκφράζει αυτά και μετά, στην άλλη πλευρά του χαρτιού σου, παίρνεις μια ανάσα, σηκώνεσαι, καθάσεις ένα λεπτάκι
ξανακάθεσαι και συνδέεσαι με το κομμάτι του εαυτού σου που θέλει να σε φροντίσει, κάνοντας από τα 10 καθίσματα την ημέρα. Συνδέεσαι με το κομμάτι που επιθυμεί να προοδεύσει αυτό το κομμάτι και δεν θέλει να μείνει στο αυτομειωτικό, επικριτικό τρόπο σκέψη. Και εφόσον συνδεθείς με αυτό το κομμάτι, μπορείς να πεις, ωραία, τι μπορούμε να πούμε στο άλλο κομμάτι που μας μιλάει με επίκληση και να γράψεις. Ναι, καταλαβαίνω, παράδειγμα, λέω τώρα σαν παράδειγμα, ναι, καταλαβαίνω ότι δεν έχω κάνει άσκηση τα προηγούμενα 40 χρόνια, όμως τότε δεν ήμουν έτοιμη. Τώρα όμως επιλέγω να φροντιστώ. Τώρα θα ξεκινήσω κάνοντας 10 καθίσματα μέσα στην ημέρα μου. Ένα κάθισμα κάθε φορά που σηκώνομαι. Και αυτό είναι εντάξει. Δεν χρειάζεται να αλλάξω τον κόσμο μου μέσα σε μία μέρα. Καταλαβαίνω ότι νοιάζεσαι για μένα. Κάπως έτσι να απαντάμε δηλαδή σε αυτές τις σκέψεις μας. Πραγματικά, όσο σε άκουγα, έλεγα ότι κλείνουμε πολύ όμορφα αυτή τη συζήτηση. Φαντάζομαι, δεν ξέρω και για το χρόνο μας πώς είναι. Γιατί αυτό που είπες αυτή τη στιγμή είναι πραγματικά η επικοινωνία με τον εαυτό μας. Είναι η επικοινωνία με τον εαυτό μας. Αυτό το παράδειγμα που έδωσες, Παναγιώτα, ήταν ένα πολύ όμορφο παράδειγμα, γιατί μας μαθαίνει πώς να επικοινωνούμε εμείς με τον ίδιο μας τον εαυτό. Και μάλιστα, όταν λέμε στο άλλο μας κομμάτι του αυτόματου πιλότου που λέει άσε με τώρα, εγώ τρέχω, έχω τόσες δουλειές, τι μου λες, θες να κάνεις αυτό, θες να κάνεις εκείνο, ή θες να γίνεις αυτή ή οτιδήποτε. Το άλλο κομμάτι πάει με επιχειρήματα και με έναν όμορφο τρόπο διεκδικεί και επιχειρηματολογεί ότι εγώ δεν είμαι πια ο ίδιος ο άνθρωπος, ότι εγώ θέλω να κάνω ένα βήμα και θα το προσπαθήσω. Και έτσι αρχίζει αυτό το debate να γίνεται πιο μαλακό και σιγά σιγά αρχίζεις και εσύ μέσα σου να είσαι καλύτερα, να νιώθεις καλύτερα σε σχέση με αυτή την αντίφαση που υπάρχει, όταν θες να κάνεις κάτι μικρό, ένα μικρό βηματάκι και έρχεται ο αυτόματος και πάει να σε καταπιεί. Λοιπόν, και πραγματικά αυτή η επικοινωνία είναι η πρώτη και κυριότερη που χρειάζεται να αρχίσουμε να κάνουμε πράξη για να μπορέσουμε να φτάσουμε στο επίπεδο να μπορούμε να επικοινωνούμε και με τους ανθρώπους που αγαπάμε και γενικότερα με τους ανθρώπους γύρω μας σε ένα έτσι πιο επικοδομητικό επίπεδο, πιο αληθινό. Πολύ όμορφο αυτό που είπες, Παναγιώτα. Μου άρεσε πάρα πολύ. Νομίζω ότι εγώ θα την κάνω. Λοιπόν, θα πάρω μια κόλλα χαρτί, θα κάνω μια γραμμή στη μέση. Στη μία σειρά θα είναι αυτά που λέει, ξέρεις, τα γνωστά, τι είναι αυτό, μπλα μπλα μπλα. Και στην άλλη θα λέω εγώ, τι είναι αυτό που θα ήθελα να κάνω. Έτσι, να τα έχουμε γραμμένα. Βοηθάει πάρα πολύ και θα σου πω ότι το γραπτό βοηθάει εξίσου γιατί αυτές οι σκέψεις, όταν είναι στο κεφάλι μας, διωγγώνονται πάρα πολύ, διότι έχουν και άλλα συναισθηματικά και υπόβαθρα και έχουν άλλο τόνο έκφραση στο κεφάλι μας. Όταν τα καταγράφεις και το δεις μετά την επόμενη μέρα, θα δεις ότι είναι απλές λέξεις και ο γραπτός λόγος δεν έχει τόνο και μετά μπορείς να το διαβάσεις αυτό είτε με τόνο τραγικό, είτε με τόνο κωμικό, με επικριτικό, με αγαπησιάρικο και να παρατηρήσεις ότι απλά η σκέψη είναι σκέψεις. Μετά την άλλη μέρα μπορεί να τις δεις και να γελάσεις. Μικραίνει η δύναμη που είχαν στο κεφάλι μας όταν τις σκεφτόμαστε, όταν τις βγάζουμε στο χαρτί, γιατί ακριβώς αυτό τις επικοινωνούμε. Τις βγάζουμε από μέσα μας. Ναι, φεύγει αυτή η συναισθηματική φόρτιση, διαλύεται, δεν είναι τόσο συμπυκνωμένη πια όταν το γράφουμε. Και επίσης, αυτά που γράφουμε, που και εγώ το προτείνω πάρα πολύ συχνά σε πελάτες μου, συνεχώς δηλαδή, δεν γίνεται αλλιώς να φτάσεις σε μια καλή αυτογνωστική δουλειά εάν δεν γράφεις πράγματα για τον ίδιο στον εαυτό, γιατί στην ουσία αυτό είναι μια γνωριμία με εσένα. Γιατί όλη μας η ζωή, το 80% είναι ο αυτόματος πιλότος.
Η γνωριμία με τον εαυτό μας είναι όταν αρχίζουμε και μας δίνουμε σημασία και αυτό που νιώθουμε θέλουμε να το δούμε, να το καταλάβουμε. Γιατί η σκέψη, όπως είπες και εσύ, θα φύγει κάποια στιγμή, φεύγει, μετά έρχεται μια άλλη. Αυτά χάνονται. Για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, τον πραγματικό μας εαυτό, είναι πάρα πολύ σοφό να γράφουμε τις σκέψεις μας και τα συναισθήματά μας. Έτσι, είναι να τα γράφουμε, να τα ζωγραφίζουμε, να τα χορεύουμε, να τα βγάζουμε με όποιον τρόπο θέλουμε και μπορούμε. Να μην τα αφήνουμε στο κεφάλι μας μόνο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Αν δοκιμάσετε κάτι από όλα αυτά, γράψτε μας. Θα χαρούμε να μάθουμε πώς ήταν για εσάς. Ναι, θέλω να τελειώσω με αυτό το ωραίο που είπες, να μην τα κρατάμε στο κεφάλι μας μόνο. Εγώ αυτό κρατώ. Όντως, σας ευχαριστούμε που ήσασταν παρέα μαζί μας. Θέλουμε να σας βλέπουμε, θέλουμε να βλέπουμε και τα σχόλιά σας, για να αισθανόμαστε και εμείς τη συντροφιά αυτή. Δεν είμαστε μόνες. Γιατί δεν είμαστε. Δεν είμαστε. Γεια σε όλους. Γεια σε όλους.